Grace, αν πάλι έφερες την τούρτα, θα τηλεφωνήσω στους γονείς σου. Για να δω τον χαρτοφύλακά σου. Δεν έχει τίποτα, μόνο σχολικά βιβλία. Προφανώς επιτέλους με κατάλαβες. Μπορείς να πας μέσα. Το μάθημα ξεκινά σύντομα. Ναι! Με πίστεψε! Κατάφερα να φέρω τα γλυκά. Θα σας πω και θα σας δείξω τα πάντα. Αποφάσισα ότι ένα κομμάτι θα ήταν πολύ βαρετό και πολύ μικρό. Έφερα μια τεράστια τούρτα που την έκρυψα. Ο χαρτοφυλακάς μου είναι η τούρτα. Φαντάζεστε? Τι? Κατάφερες να κουβαλήσεις την τούρτα? Wow! Ναι, απέτυχα μερικές προσπάθειες, αλλά παρόλα αυτά κατάφερα να νικήσω τη δασκάλα. Θέλω να δοκιμάσω. Λίλι, έλα! Πολύ νόστιμο. Δώσ' μου σε παρακαλώ. Φυσικά, κράτα. Πολύ νόστιμο, Grace. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ, το ξέρω.